Πήραν το όνομά τους από ένα γαλλικό περιοδικό μόδας που σε ελεύθερη μετάφραση σημαίνει βιαστική μόδα, η μόδα που περνάει γρήγορα, η περαστική μόδα, δηλαδή κάτι εφήμερο, κάτι που επισπεύδεται. Όμως το electropop συγκρότημα Depeche Mode είναι μια κολόνια που κρατάει για πάνω από 40 χρόνια πια και τον τελευταίο καιρό προσπάθησα πάρα πολύ για να βάλω σε τάξη τις σκέψεις μου για ένα από τα πιο λατρεμένα groups της electropop, alternative rock, experimental, industrial, goth σκηνής. Οι Depeche Mode δημιουργήθηκαν το 1980 στο Basildon της κομιτείας Essex από τον Vince Clarke, ο οποίος όμως εγκατέλειψε γρήγορα το group και στη συνέχεια ανέλαβε τα ενία ο Martin Gore. Η πιο κλασική line-up τους ως κουαρτέτο με την οποία μεγαλούργησαν ήταν με τον David Gahan στη φωνή, με τον Martin Gore πρώτη και δεύτερη φωνή και πολυοργανίστας, και οι Alan Wilder και Andrew Fletcher επίσης πολυοργανίστες. Ο Alan Wilder εγκατέλειψε γύρω στο 1995, από τότε και μετά το group πορευόταν ως τρίο έως το 2022 χρονιά που έφυγε από τη ζωή ο Andy Fletcher, οπότε οι Gore και Gahan από τότε και μετά συνεχίζουν ως ντουέτο. Οι Depeche Mode είναι από τα μακροβιότερα σχήματα της pop και rock μουσικής, με 44 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας στα μουσικά δρόμενα, 15 studio albums, έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Το tier list μου το έχω χωρίσει στις κατηγορίες εξαιρετικό, πάρα πολύ καλό, αρκετά καλό, καλό και μέτριο. Προσδεθείτε, φτιάξτε καφεδάκι ή βάλτε ποτάκι ή ό,τι άλλο γουστάρετε, γιατί θα μιλήσουμε για Depeche Mode και πάμε να κάνουμε μια πολύ βαθιά βουτιά στον μακρύ κατάλογο τους, ξεκινώντας με το Speak and Spell του 1981. Η Depeche Mode ήταν δημιούργημα του Vince Clarke, ο οποίος είχε γράψει σχεδόν όλα τα τραγούδια του άλμπουμ, εκτός των Τώρα και Big Muff, και του οποίου Vince είναι η μοναδική συμμετοχή σε άλμπουμ των Depeche Mode. Για δικούς του λόγους μετά το Speak and Spell θα αποχωρήσει για να ιδρύσει μαζί με την Alison Moyet τους Yazoo. Ακούγοντας το τώρα το Speak and Spell έτσι ξανά και ξανά 40 τόσα χρόνια μετά την κυκλοφορία του, όσο αθώο, παιδικό, αφελές και γκέι κι αν ακούγεται, άλλο τόσο θεωρώ εγώ ότι είναι ένα πολύ ώριμο για ντεμπούτο άλμπουμ έτσι, ενός ηλεκτροπόπ νεανικού συγκροτήματος. Είναι πολύ ρυθμικό και μπιτάτο, όπως τα περισσότερα projects του Vince Clarke, και είναι και αρκετά ζωντανό και χαρούμενο. Τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια είναι τα Puppets, Photographic, το Instrumental Big Muff και φυσικά τα τρία πρώτα singles που κόπηκαν από το άλμπουμ, τα New Life, Just Can't Get Enough και Dreaming of Me, που αρχικά ήταν βέβαια, είχε μείνει outtake από το άλμπουμ. Ενώ και όλα τα υπόλοιπα, εκτός από το What's Your Name, κρατάνε το άλμπουμ σε ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό επίπεδο. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλό άλμπουμ. A Broken Frame του 1982. Λοιπόν, οι Depeche Mode στο δεύτερο άλμπουμ τους είναι τρίο, καθώς όπως είπαμε ο Vince Clarke έχει ήδη αποχωρήσει και ο οποίος μακροπρόθεσμα αποδείχθηκε ότι μάλλον χάρη έκανε στους Depeche Mode και τους εγκατέλειψε νωρίς, δίνοντας τη δυνατότητα στον Martin Gore να αναλάβει τα ενία του group, ως προς το συνθετικό κομμάτι πάντα έτσι μιλάμε. Και τα λέω όλα αυτά κρίνοντας φυσικά εκ του ασφαλούς, κρίνοντας από την τεράστια αποδοχή που είχε το group τα αμέσως επόμενα χρόνια, αλλά φυσικά ακόμα και ως τις μέρες μας, σε παγκόσμιο επίπεδο. Τώρα, αν ολόκληρο το Speak and Spell το είχε γράψει ο Vince Clarke, σχεδόν ολόκληρο, μάλλον ολόκληρο το A Broken Frame το είχε γράψει ο Martin Gore,
δίνοντας αμέσως το στίγμα της δικής του έτσι, γραφής, καθώς η μουσική που γράφει είναι πολύ πιο moody και σκοτεινή από του Vince, δίνοντας πολύ περισσότερη έμφαση στο συναίσθημα. Στο A Broken Frame οι νέοι Depeche Mode ψάχνουν να βρουν τα πατήματά τους, αναμενόμενο να είναι αρκετά έτσι πειραματικό και αμήχανο, πιο σκοτεινό από τον προκάτοχό του, αλλά και η παιδικότητα που υπήρχε στο Speak and Spell συνεχίζεται και σε αυτό το επεισόδιο, η αλήθεια είναι αυτή. Το άλμπουμ κυκλοφόρησε την ίδια εποχή που κυκλοφόρησε και το Upstairs at Eric's των Yazoo, που έφτασε μέχρι το νούμερο 2 των UK Album Charts, ενώ το A Broken Frame τα κατάφερε μόνο μέχρι το νούμερο 8. Λοιπόν, Live in Silence, My Secret Garden, το Monument είναι ένα πάρα πολύ καλό κομμάτι, το Instrumental Nothing to Fear, το See You, πάρα πολύ καλά κομμάτια όλα αυτά, ενώ από τη Vu πλευρά θα έλεγα ότι το The Meaning of Love είναι ό,τι καλύτερο σε ένα άλμπουμ που μου αρέσει μεν, φυσικά και μου αρέσει, με έναν τρόπο όμως που δεν μπορώ έτσι να το χαρακτηρίσω περισσότερο από αρκετά καλό σε σύγκριση πάντα με τον υπόλοιπο κατάλογο του group. Construction Time Again του 1983, πειραματισμών και αναζητήσεων συνέχεια και στο τρίτο άλμπουμ των Depeche Mode για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, αλλά και συνέχεια περίπου της ίδιας ατμόσφαιρας που επικρατούσε και στο A Broken Frame. Κάποια κομμάτια έτσι βασίζονται βασανιστικά σε λούπες, όπως τα More Than a Party και Pipeline, που είναι από τα πιο experimental κομμάτια τους, τα οποία βέβαια και παρεμπιπτόντως δεν είναι και καθόλου άσχημα. Λοιπόν, τώρα τα singles τους γίνονται όλο και καλύτερα. Το Love in Itself είναι πολύ καλό, ενώ και το Everything Counts σίγουρα ήταν χρονικά το πρώτο εκπληκτικό hit τους. Η δεύτερη πλευρά, So είναι συμπαθητική μεν, αλλά χωρίς κάτι το ιδιαίτερα αξιομνημόνευτο. Δύο από τα τραγούδια τα έχει γράψει ο Alan Wilder, τα The Minute Warning και The Landscape is Changing, αλλά δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Overall, ένα άλμπουμ στα ίδια κυβικά με το A Broken Frame θα έλεγα αρκετά καλό και αυτό. Some Great Reward του 1984, τέταρτο άλμπουμ για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Τρία massive hits ξεπήδησαν από το άλμπουμ, τα People Are People, το Master and Servant και το Blasphemous Rumors. Μου αρέσουν πολύ και τα Deep Cuts, Lie to Me και It Doesn't Matter, όμως το πιο αγαπημένο μου κομμάτι από το άλμπουμ είναι η απολογητική μπαλάντα, το Somebody, που ξεκινάει τη δεύτερη πλευρά με lead vocals από τον Martin Gore. Είναι μια μπαλάντα ενορχιστρωτικά έτσι απογυμνωμένη από κουδούνια, drum machines και διάφορα έτσι άλλα μπλιμπλίκια, παρά μόνο με ένα απλό και τίμιο πιανάκι. Είναι πραγματικά ένα εκπληκτικό τραγούδι. Τώρα το Some Great Reward ήταν το πιο ώριμο και ολοκληρωμένο έως τότε άλμπουμ του group. Από αυτό πιστεύω ότι έτσι αρχίζει να παίρνει περισσότερο πλέον τα πάνω του το brand name, το brand μάλλον, Depeche Mode. Πολύ επιδραστικό άλμπουμ στους fans της electro-pop μουσικής. Είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ και κατά κάποιο τρόπο έτσι είναι το τέλος της πρώτης φάσης των Depeche Mode, με το κομβικό singles 81 to 85 να είναι πρώτων πυλών. 1986. Let's have a black celebration to celebrate the fact that we've seen the back of another black day. Death is everywhere. There are flies on the windscreen for a start, reminding us we could be torn apart tonight. Death is everywhere. The more I look, the more I see, the more I feel. She is dressed in black in a world full of nothing. Και αν το Black Celebration δεν είναι ένα από τα πιο σκοτεινά και μαύρα albums που ηχογραφήθηκαν ποτέ,
αν δεν είναι ένας ύμνος στην κατάθλιψη, τη δυστυχία, στο απόλυτο κενό, στο απόλυτο τίποτα που μπορεί να βρισκόμαστε και να αισθανόμαστε για κάποιο νη χρονικό διάστημα στη ζωή μας, τότε εγώ είμαι ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο δεύτερος. Λοιπόν, εμπορικά το Black Celebration ψιλοπάτωσε βέβαια, γιατί κανένα από τα singles του δεν τα κατάφερε να αναρριχηθεί σε κάποιο έτσι μεγάλο από τα παγκόσμια top 10s και σαν άλμπουμ πούλησε πολύ λιγότερο από το Some Great Reward, ειδικά στην Αμερική. Τώρα τραγούδια όπως τα Dressed in Black και Stripped έγιναν το ζωφερό soundtrack των δυσαρεστημένων εφήβων και των goth club hipsters της δεκαετίας του 80, όμως αναμφίβολα αυτό το άλμπουμ άνοιξε το δρόμο στο group να εμπιστευτεί τα πιο σκοτεινά του ένστικτα στις επόμενες υπερπαραγωγές που θα ακολουθήσουν μετά από το Black Celebration. Ζωφερό λοιπόν, σκληρό και ανήσυχο άλμπουμ, έτσι με goth και soul προεκτάσεις. Μου αρέσουν πολύ οι περισσότεροι ήχοι που βγαίνουν από τα synthesizers των τυπές στο Black Celebration. Σαφώς και τα Equation of Lust, Equation of Time και Stripped είναι από τα highlights ενός άλμπουμ που ο Martin Gore είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής, γιατί εκτός του ότι έχει γράψει και όλα τα τραγούδια μόνος του, κάνει και πρώτη φωνή στα περισσότερα από αυτά και άνετα είναι και ένας δίσκος που θα μπορούσε να παιχτεί και στην κηδεία του. Λοιπόν, η ποιότητα του άλμπουμ είναι δεδομένη, απλά τελευταία επιμελώς προσπαθώ έτσι να αποφεύγω να το ακούω και πολύ, γιατί δεν είμαι και σε ηλικία έτσι που με παίρνει να ακούω και τόσο black πράγματα. Παρ' όλα αυτά θα το βάλω στην ψηλότερη κατηγορία. Music for the Masses του 1987, και ίσως έτσι να μην ήταν και λίγοι που αυτοί που από αυτό το άλμπουμ και μετά έτσι πήραν πλέον πολύ πιο στα σοβαρά τους Depeche Mode. Τώρα, να βοήθησε και ο τίτλος του άλμπουμ, η φωτογραφία έτσι με τα μεγάφωνα στη μέση του πουθενά, ίσως να έδωσαν και αυτά έτσι μια αίσθηση μεγαλειότητας στο άλμπουμ. Η αλήθεια είναι ότι ο ήχος πλέον του group έχει οριμάσει πάρα πολύ, οι συνθέσεις και οι ενορχιστρώσεις τους είναι πολύ πιο μεστές. Θα χαρακτήριζα ολόκληρη την πρώτη πλευρά σχεδόν αριστουργηματική, με τα εξαιρετικά Never Let Me Down, Never Let Me Down Again, The Things You Said, με lead vocals από τον Gore, που είναι από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια των Depeche Mode, το Strange Love φυσικά, που επίσης είναι από τα πιο αγαπημένα μου, είναι ένα φανταστικό κομμάτι, και με τα Sacred και Little 15 να είναι επίσης πάρα πολύ καλά. Από τη δεύτερη πλευρά ξεχωρίζω ιδιαίτερα έτσι, το πολύ έτσι, μπιτάτο και χορευτικό Behind the Wheel, ενώ και όλα τα υπόλοιπα φυσικά είναι σε αρκετά υψηλό επίπεδο, με κορυφαίο το κομμάτι που κλείνει το άλμπουμ, το Instrumental Pimp, κομμάτι με το οποίο όμως ξεκινάει το εξαιρετικό live των Depeche Mode, το 101, live το οποίο ηχογραφήθηκε κατά τη διάρκεια της Music for the Masses Tour και κυκλοφόρησε 2 χρόνια αργότερα. Το Music for the Masses είναι ένα φοβερό άλμπουμ, είναι ένα άλμπουμ πραγματικό κόσμημα που δεν πρέπει να λείπει από καμία pop δισκοθήκη, και θα το βάλω και αυτό στην ψηλότερη κατηγορία. Violator 1990. Λοιπόν, πρώτη φορά 2 άλμπουμ στον Depeche απήχαν χρονικά 3 χρόνια, αυτό και το προηγούμενο δηλαδή. Πρώτη συνεργασία του group με τον Flood πλέον ως παραγωγό. Ο Flood με τεράστια πρώτερη εμπειρία ως μηχανικός ήχου και παραγωγός σε groups όπως η Nick Cave and the Bad Seeds, η New Order και η U2. Απογείωσε τον ήχο των Depeche, καθώς είναι το πρώτο τους άλμπουμ με το οποίο ξεπερνάνε ξεκάθαρα στην alternative rock και έχει έτσι και μια κάπως πιο ambient αισθητική σε σχέση με το προηγούμενο άλμπουμ, το Music for the Masses. Πρώτο άλμπουμ με τόσα πολλά και πολύ δυνατά και εκπληκτικά singles και από τα καλύτερα τραγούδια τους που έγιναν και τεράστια hits και που ακούγονται ακόμη και ως τώρα. World in My Eyes, Personal Jesus φυσικά, Hollow,
Enjoy the Silence, Policy of Truth, εξαιρετικά και τα Deep Cuts, The Sweetest Perfection, Waiting for the Night και Blue Dress. Και νομίζω ότι με το Violator ολοκληρώνεται έτσι με τον πλέον θριαμβευτικό η πρώτη υπερβολικά παραγωγική δεκαετία του group. Ίσως το καλύτερο άλμπουμ στον υπερπολίτιμο κατάλογο των Depeche Mode, ασυζητητή στην κορυφαία θέση. Στο Songs of Faith and Devotion του 1993 τα αγόρια μας κατά κάποιο τρόπο έτσι προσπάθησαν να συγκεράσουν τα δύο μουσικά ρεύματα που υπερτερούσαν εκείνη την εποχή στις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Δηλαδή την alternative rock που ήταν έτσι στα φόρτε της τότε στο θολό μουσικό τοπίο που επικρατούσε στη Μεγάλη Βρετανία και ανάμεσα στην grunge σκηνή που είχε μετατοπίσει το rock ενδιαφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών προς Seattle μεριά. Και μάλιστα είχαν επιλέξει την πιο κατάλληλη στιγμή έτσι να αδράξουν τις κιθάρες τους και δεν ήταν και καθόλου τυχαίο που το Songs of Faith and Devotion έγινε το πρώτο και μοναδικό νούμερο 1 άλμπουμ τους και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Παρόλες βέβαια τις καταχρήσεις του Γκάχαν, αιτία των οποίων ήταν να έχουν βαλτώσει οι ηχογραφήσεις του άλμπουμ, και παρά την δημιουργική αποξένωση του Wilder που έμενε να ήταν και το τελευταίο του άλμπουμ με το group, η δυναμική των Depeche Mode συνέχιζε να καλπάζει απτόητη. Τα I Feel You και Rush είναι από τα πιο heavy goth τραγούδια που έκαναν ποτέ οι Depeche, με τις παραμορφωμένες κιθάρες που τέριαξαν έτσι και με το μάτσο τατού παρουσιαστικό του David Gahan, και μαζί με τα In Your Room αλλά κυρίως και με το Walking in My Shoes που είναι το πιο αγαπημένο μου απ' όλα, είναι τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια του άλμπουμ. Τα κάπως έτσι πιο ατμοσφαιρικά Judas και Higher Love είναι εκπληκτικά, όπως επίσης εκπληκτικό είναι και το Mercy in You, ενώ και το υπόλοιπο songs χρωματίζεται με doo-wop αρμονίες στο Condemnation, με gospel έτσι reference στο Get Right With Me και με ορχήστρα and χόρδον στο One KRS. Το Songs of Faith and Devotion είναι ένα πολυσυλλεκτικό άλμπουμ, θα το χαρακτήριζα υπερπαραγωγή κατά κάποιο τρόπο, έτσι κάτω από την ομπρέλα της alternative rock, και είναι σε σημεία από τα πιο rock άλμπουμ στον Depeche Mode, αλλά σε σημεία είναι και από τα πιο ατμοσφαιρικά άλμπουμ στον Depeche Mode. Way far από ό,τι μας είχαν συνηθίσει έως τότε. Το έχω υπερβολικά ψηλά στην εκτίμησή μου, δεν θα το βάλω όμως στην καλύτερη κατηγορία, το θεωρώ όμως ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Η Devotional Tour που ακολούθησε το Songs of Faith and Devotion βρήκε τους Depeche Mode ως αστέρες έτσι πρώτου μεγέθους πλέον να γιορτάζουν τον δικό τους rock and roll lifestyle. Αυτή η γιορτή έτσι δημιούργησε σωματικά και ψυχικά αράκη όμως που ούτε με τον μισθωμένο ψυχολόγο που τους ακολουθούσε στην περιοδεία δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν ακόμη και μεταξύ τους. Σε μια πολύ δύσκολη λοιπόν περίοδο για το group έτσι κάποιες λεπτές ισορροπίες διαταράχθηκαν οριστικά με την αποχώρηση του Alan Wilder, ενώ από την άλλη κάθε έκτακτο δελτίο τύπου ήθελε τον Dave να αυτοκτονεί, είτε συνειδητά κόβοντας τις φλέβες του, είτε λιγότερο συνειδητά με αυξανόμενα σε συχνότητα overdoses. Οι υγιείς τότε ακόμη όμως φιλοδοξίες του Martin Gore, σε συνδυασμό με τη συμπαράσταση φυσικά του Andrew Fletcher, κράτησαν όρθιο το ανάστημα του group, και παρά τις όποιες δεσμεύσεις του Gahan για γρήγορη απεξάρτηση από τους δαιμονές του. Λοιπόν, τώρα πάμε στο ψητό, και το ψητό φυσικά δεν είναι άλλο από το Ultra που κυκλοφόρησε το 1997. Στο Ultra η Depeche Mode είναι επισήμως τρίο, συνέχεια της έτσι grungy, industrial αλλά και μελωδικής εναλλακτικής rock
αυτής που είχε ξεκινήσει με το Songs of Faith and Devotion και μάλιστα ίσως και με ακόμη πιο πιστικό και εμφατικό τρόπο. Το Ultra είναι ένα άλμπουμ που τα singles του εκείνη την εποχή έλαβαν τεράστια προβολή μέσω του MTV, με πρώτο και καλύτερο το It's No Good που παίζονταν ασταμάτητα από το συγκεκριμένο κανάλι και που είναι και ένα από τα καλύτερά μου των Depeche, έτσι. Επίσης και τα Barrel of a Gun, The Love Thieves, Home, Useless, Sister of Night είναι εκπληκτικά κομμάτια. Γενικά είναι ένα άλμπουμ που παρότι είναι τεράστιο σε διάρκεια, γιατί διαρκεί περίπου κοντά στη μία ώρα, έχει μέσα μόνο εξαιρετικής ομορφιάς κομμάτια και με ενδιάμεσα έτσι έχει και κάποια instrumental έτσι περάσματα όπως τα Use Link και The Jazz Thieves έτσι για την απαραίτητη ανάκτηση δυνάμεων. Κάποιοι θεωρούν το Ultra ως το απόλυτο εμπορικό ξεπούλημα των Depeche Mode, για κάποιους είναι το χειρότερό τους από εποχής Black Celebration. Εγώ τον θεωρώ άλλον έναν εκπληκτικό rock δίσκο των Depeche Mode και θα το βάλω και αυτό στην ψηλότερη κατηγορία. Exciter του 2001, πρώτο άλμπουμ για τη νέα χιλιετία, και αφού το group έτσι είχε πλοηγηθεί όλη την προηγούμενη δεκαετία στα περιβόητα και ταραγμένα έτσι νερά των 90s, αγκαλιάζοντας την alternative rock, θα έλεγες ότι με το Exciter προσπάθησαν να αποτινάξουν από πάνω τους έτσι όλη αυτή την αηντήλα, με την καλή έννοια 90s, έτσι, γιατί τα 90s ήταν πραγματικά μια εκπληκτική δεκαετία, μια εξαιρετική δεκαετία για τη μουσική. Οπότε οι ήρωές μας πήραν άλλο ένα ρίσκο αλλάζοντας ρότα σε ακόμα πιο μοντέρνα, πειραματικά, ηλεκτρονικά και εξυπακούεται και εξίσου σκοτεινά και ανεξιχνία στα μονοπάτια, όπως ίσως αντίστοιχα είχαν κάνει και οι Radiohead με το Key Day, άλμπουμ που έβγαλαν μετά το OK Computer. Anyway, τώρα το opening track του άλμπουμ, το Dream On, ίσως δίνει μια υπόσχεση και μια αίσθηση που το υπόλοιπο άλμπουμ δεν διαθέτει. Το Shine μου αρέσει αρκετά, αλλά δείχνει έτσι κάπως ότι δραπέτευσε από το Ultra. The Sweetest Condition, When Body Speaks, The Dead of Night, το instrumental Love Theme, το ατμοσφαιρικό Free Love και το jungle έτσι χορευτικό I Feel Loved είναι πάρα πολύ καλά τραγούδια, ενώ και τα υπόλοιπα κομμάτια του άλμπουμ δεν πέφτουν έτσι κάτω του μετρίου. Είναι ένας δίσκος που δεν εισέπραξε ιδιαίτερη εκτίμηση έτσι από κριτικούς και από το κοινό των Depeche Mode. Εμένα μου αρέσει ακριβώς για αυτό που είναι, για το ότι δηλαδή έτσι είναι σε γενικές γραμμές πολύ πιο χαμηλών τόνων και ατμοσφαιρικό σε σχέση με τα προηγούμενα, οπότε για μένα είναι αρκετά θετικό το πρόσημο του Exciter και το θεωρώ ένα πολύ καλό άλμπουμ. 2005, Playing the Angel, πρώτο άλμπουμ με καινούριο παραγωγό τον Ben Hiller που είχε δουλέψει στο παρελθόν με U2, Blur και Elbow και αναζωογόνησε έτσι και ανανέωσε κατά κάποιο τρόπο αισθητά θα έλεγα τον ήχο του group. Το Playing the Angel σε γενικές γραμμές είναι αρκετά πιο heavy και groovy και up-tempo σε σχέση έτσι, με τον προκάτοχό του. Όχι βέβαια ότι δεν έχει και αυτό έτσι την κλασική Depeche Mode σκοτεινιά. Εξάλλου τελειώνει και αυτό με ένα κομμάτι που λέγεται The Darkest Star. Το άλμπουμ ξεκινάει πολύ δυνατά και ρυθμικά με τα A Pain That I'm Used To, John the Revelator, Suffer Well, The Sinner in Me, Precious, το πολύ πιο ambient I Want It All. Όλα αυτά βέβαια θεωρώ ότι είναι από τις πιο δυνατές στιγμές ενός άλμπουμ που έχει απ' όλα. Έχει και χορευτικά και ατμοσφαιρικά και γρήγορα και αργά και σκοτεινά τραγούδια. Πολύ καλό άλμπουμ. Είναι το πρώτο άλμπουμ των Depeche Mode που μου αρέσει έτσι περισσότερο από όλα όσα έκαναν για τη νέα χιλιετία. Εκτός ίσως από ένα που θα τα πούμε αργότερα. Και θα το βάλω και αυτό στην κατηγορία πολύ καλό άλμπουμ. Sounds of the Universe 2009 και το τραγούδι έτσι που ξεκινάει το άλμπουμ, το In Chains,
ίσως και να εξυπονοεί πολλά για τον τραγουδιστή που έχει περιέλθει πλέον ο Gahan μετά το rehab του από τους εθισμούς του, αλλά ακόμη και για το ίδιο το group που είναι δέσμιο ενός ήχου που τελικά μάλλον δεν μπορεί να αποκοπεί πλέον από αυτόν, και με το Sounds of the Universe νομίζω ότι κάνει ένα ηχηρό κατά κάποιο τρόπο πισωγύρισμα. Το Wrong είναι από τα πιο μηδενιστικά τραγούδια που έχουν γραφτεί ποτέ. Τα Peace και Perfect είναι τα απόλυτα μέτρια singles για Depeche Mode. Και για να μην το κουράζω και πολύ, θεωρώ ότι το άλμπουμ είναι decent men, αλλά δύσκολο στην ακρόασή του, καθώς αυτή δεν ρέει εύκολα. Φυσικά και είναι άλλη μια κατάθεση ψυχής από ένα group που δεν βαριέται να παράγει καινούριο δίσκο ανά τακτά χρονικά διαστήματα, όμως πολλά πράγματα στο Sounds of the Universe είναι ξαναεπομένα στο παρελθόν και κουράζουν γρήγορα, κάποια άλλα μου είναι αδιάφορα και είναι λίγα αυτά που μου έχουν μείνει από το άλμπουμ, όπως π.χ. το Fragile Tension. Είναι όμως ένα καλό άλμπουμ, αρκετά σκαλοπάτια όμως κάτω από τα περισσότερα άλμπουμς του group. Delta Machine του 2013. Στο ίδιο μήκος κύματος η άποψή μου και για το Delta Machine του 2013, όπως είπαμε, που και αυτό απέχει αρκετά από το να το χαρακτηρίσω έτσι ως ένα αξιομνημόνευτο σύνολο τραγουδιών για Depeche Mode. Είναι ένα άλμπουμ που δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει στην ολότητά του και κάθε φορά που το ακούω κυρίως επικεντρώνομαι στα πιο δυνατά του τραγούδια, όπως είναι το Slow, το Heaven, το Electro Industrial και Experimental My Little Universe, το πολύ τρυφερό The Child Inside και το πολύ καλό έτσι χορευτικό ντουετάκι μεταξύ Gore και Gahan, το Soothe My Soul. Είναι ένα άλμπουμ από αυτά που λέω ότι ίσως κάποια άλλα σχήματα του είδους και να παρακαλούσαν να το είχαν στο οπλοστάσιό τους μετά από 40 τόσα χρόνια έτσι καριέρας, αλλά για Depeche Mode θα θεωρώ ότι είναι απλά καλό. Spirit του 2017. Λοιπόν, σχεδόν 40 τόσα χρόνια τώρα η Depeche Mode με τα τραγούδια τους απευθύνονταν έτσι στους απανταχού κατατρεγμένους και καταπιεσμένους. Τώρα κοντά στα 60 τους αποφάσισαν έτσι να κάνουν έναν δίσκο με πολιτικές προεκτάσεις και λόγω των ευαίσθητων θεμάτων με τα οποία έτσι καταπιάνονται στο άλμπουμ, λογικό είναι και τα beats των τραγουδιών έτσι να είναι πολύ πιο χαμηλά σε χτύπους ανά δευτερόλεπτο, τα περισσότερα των οποίων είναι σχεδόν υπνοτικά. Όλα αυτά βέβαια δεν θα ήταν πρόβλημα αν βοηθούσαν και οι συνθέσεις στο να αναδειχθούν αυτά τα θέματα σε ένα άλμπουμ που για μένα θεωρώ ότι δεν έχει κανένα τραγούδι αξιομνημόνευτο πέρα από το πολύ καλό crowd rock So Much Love, και γενικώς πιστεύω ότι αυτό το άλμπουμ θυμίζει πάρα πολύ τις πρώτερες έτσι, δόξες του group και δεν βρίσκω κάποιο άλλο ενδιαφέρον. Όχι όμως ότι δεν ακούγεται, αλλά δυστυχώς το τελευταίο άλμπουμ των Depeche Mode με τον Andy Fletcher στο δυναμικό τους θεωρώ ότι είναι το πιο αδύναμο προς βαρετό τους άλμπουμ και θα το βάλω στην χαμηλότερη κατηγορία ως ένα μέτριο άλμπουμ. Memento Mori. Τώρα μάλιστα ο προς το παρόν τελευταίος δίσκος των Depeche Mode που κυκλοφόρησε το 2023 είναι ξανά ένας classic Depeche Mode δίσκος που έχει όλα τα συστατικά που έκανε αυτή την μπάντα τόσο μοναδική ώστε να λατρεύεται από εκατομμύρια κόσμου για πάνω από 40 χρόνια. Σκοτεινός, κατανυκτικός, πένθυμος, μελαγχολικός, μελωδικός, μπιτάτος, και θα πρόσθετα ότι και όλα αυτά τα καταφέρνει όντας και πολύ πιο minimal σε σχέση με πολλούς από τους προκατόχους του και ειδικότερα από όσα άλμπουμ έκαναν οι Depeche την τελευταία 20ετία. Σωρία εξαιρετικών singles ξεπήδησαν από το άλμπουμ.
όπως τα My Cosmos Is Mine, Waking Tongue, Ghosts Again, My Favorite Stranger, το People Are Good είναι ένα φοβερό κομμάτι, αλλά και τα deep cuts του άλμπουμ, τα Don't Say You Love Me, Soul With Me, Caroline's Monkey μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι ο μόνος δίσκος του group ως ντουέτο πλέον, καθώς ο Άντριου Φλέτσερ έφυγε από τη ζωή ένα χρόνο περίπου πριν την κυκλοφορία του άλμπουμ. Μόνο οι Martin Gore και David Gahan έχουν μείνει πλέον, έχοντας φυσικά την βοήθεια αρκετών καλών μουσικών και προγραμματιστών. Το Memento Mori και λόγω του κόνσεπτ του είναι ένα έργο ζωής, καθώς Memento Mori στα λατινικά σημαίνει θυμήσου ότι θα πεθάνεις, θυμήσου ότι θα έρθει κάποια στιγμή που θα πεθάνεις, οπότε ζήσε τώρα, κάνε κάτι και ζήσε τώρα γαμώ το κερατό μου. Δεν ξέρω τώρα αν είναι και κάποια σημειολογία για το αν θα είναι και το κύκνιο άσμα του group, γιατί προφανώς θα έρθει και αυτή η ώρα που θα έρθει το κύκνιο άσμα τους. Προφανώς το Memento Mori και δεν είναι ένας δίσκος που επαναπροσδιορίζει την ταυτότητα των Depeche Mode έτσι ως βασιλιάδες της electro-pop μουσικής. Τους βρίσκει όμως σε εκπληκτική φόρμα, έστω και ως ντουέτο. Μου αρέσει πολύ η γλυκύτητα και η ηρεμία που αποπνέει αυτός ο δίσκος και βρίσκω ότι είναι ξανά ένας εκπληκτικός δίσκος που έναν τέτοιον είχαμε αρκετό καιρό να ακούσουμε από το group, για πάνω από μια 20 ετία. Θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ.